Ώστε θες να μπεις στη μαύρη λίστα του FBI και να χακάρεις τα safe του Bejeweled Twist, τότε ήρθες στο σωστό σου βίντεο. Ξέρετε όμως, είναι άκρως επικίνδυνο και ανά πάσα στιγμή μπορεί. Πριν ξεκινήσουμε όμως, πρέπει πρώτα να σας πω ότι χρειάζεστε ένα πρόγραμμα για να κάνετε hex editing και χρειάζεστε και απλές γνώσεις κατανόησης 16-αδικού συστήματος. Κατεβάστε ένα πρόγραμμα όπως το HXD και θα είστε μια χαρά. Επίσης, μιας και θα χακάρουμε αρχεία save, καλύτερα θα ήταν να κάνετε ένα backup το save σας πριν ξεκινήσετε. Να ξέρετε αν σας το γαμίσω το φταίω εγώ. Ανοίξτε το HXD και μετά ανοίξτε ένα αρχείο DAT από αυτή τη διεύθυνση. Εγώ για τώρα θα επιλέξω το Zen αρχείο. Πριν χακάρουμε σαν γαμάτι μυστήριο που είμαστε, καταρχήν χρειάζεται να κατανοήσετε λίγο το τι είναι όλοι αυτοί οι αριθμοί. Ένα τέτοιο κουτάκι αριθμών είναι ένα byte. Αυτός ο αριθμός παριστάνει μια πληροφορία, είτε είναι αριθμός, είτε είναι κάποιος χαρακτήρας της αλφαβήτου, είτε ξέρω και εγώ τι. Το παιχνίδι διαβάζει αυτούς τους αριθμούς και εκτελεί κάποια πράγματα με βάση τον κωδικά του. Αυτοί οι αριθμοί 16αδικής βάσης μεταφράζονται πολύ εύκολα σε δεκαδικής, έχοντας υπόψη πώς λειτουργούν τα πράγματα. Σκεφτείτε ότι εμείς μετράμε από το 0 μέχρι το 9, δηλαδή 10 αριθμοί. Και ακριβώς μετά προσθέτουμε συν 1 στο αριστερό ψηφίο. Στο 16αδικό σύστημα όμως φτάνουμε μέχρι τον 16ο αριθμό πριν προσθέσουμε ένα ψηφίο στις δεκάδες. Όμως εμείς δεν χρησιμοποιούμε κάποιον αριθμό για να το παραστήσουμε και έτσι χρησιμοποιούμε γράμματα της αλφαβήτου. Έτσι στο 16αδικό σύστημα μετράμε έτσι: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, A, B, C, D, E, F. Και ύστερα πάμε 10. Αν έχουμε δίπλα-δίπλα τους δικούς μας αριθμούς και τους 16αδικούς, θα μπορείτε να μεταφράσετε τι είναι τι. Ας πούμε το 22 στο δεκαδικό σύστημα είναι 16. Αν έχετε μεγάλη δυσκολία να το κατανοήσετε αυτό, μπορείτε απλά να χρησιμοποιήσετε αυτό το site και να βάζετε εκεί τους αριθμούς που θέλετε. Οκ. Τώρα που ξέρετε τι σημαίνουν αυτοί οι αριθμοί, ήρθε η ώρα να αλλάξουμε τα διαμάντια από το board. Ψάξτε και βρείτε αυτό το μοτίβο, το HXD. Συνήθως πέφτει γύρω στα 320 offset. Μετά από αυτό το μοτίβο είναι όλα τα διαμάντια, ξεκινώντας από όλη την πρώτη σειρά, έπειτα στη δεύτερη και ούτε καθεξής. Ένα διαμάντι είναι 24 bytes και κάθε αριθμός μέσα σε αυτά δίνει μια ιδιότητα για το διαμάντι μας. Ας ξεκινήσουμε με τα απλά. Το πρώτο και το τρίτο byte παριστάνουν το skin του διαμαντιού. Τα skins είναι 7 συνολικά. Αν αλλάξετε αυτούς τους δύο αριθμούς με έναν άλλον, θα δείτε ότι θα αλλάξει και το skin. Παρομοίως, αν θέλω να αλλάξω κάτι για το επόμενο διαμάντι, κάνω το ίδιο πράγμα. Αυτά περί αλλαγής skin. Αν σας ενδιαφέρει κάτι άλλο, μπορείτε να κάνετε save το αρχείο και να μπείτε στο Zen και να δείτε τις αλλαγές σας. Επίσης προσοχή, μην είστε ήδη στο Zen παιχνίδι και κάνετε autosave την ώρα που αλλάζετε τον κώδικα και μετά να ρωτήσετε γιατί δεν δούλεψαν οι αλλαγές μου. Από εδώ και πέρα προσοχή, οι αλλαγές που θα κάνετε μπορούν να κρασάνε το παιχνίδι σας. Να το έχετε υπόψη. Όπως αναφέραμε πριν, ένα διαμάντι είναι 24 bytes. Ήδη μάθαμε τι κάνουν οι πρώτοι τρεις αριθμοί. Ήρθε η ώρα και για άλλες αλλαγές, όπως το πώς να φτιάξετε special διαμάντια. Βρείτε το 5ο byte του διαμαντιού και γράψτε ένα από αυτούς τους αριθμούς που θέλετε. 01 για να γίνει φρούτο. 02 για να γίνει skullgem. Θα σας κρασάρει το παιχνίδι αν πέσει full κάτω, εκτός αν γίνει match με κάποιο διαμάντι την ώρα που πέφτει. Θυμηθείτε ότι το skullgem έχει το χρώμα που ορίσατε στα πρώτα bytes του διαμαντιού. 04 για lock. 08 για lightning. 0α για angel. Αυτό θα κρασάρει το παιχνίδι τη στιγμή που θα το βάλετε τον κέρσορα πάνω του. Δεν αξίζει και πολύ, είναι αλήθεια, μην το δοκιμάσετε. 10 για flame. 18 για supernova. 40 για ice. Αυτά περί για speciality του διαμαντιού. Μπορείτε να δοκιμάσετε και άλλους αριθμούς οι οποίοι θα φέρουν κάτι τρελά πράγματα όπως lightning fruits και άλλα τέτοια. Δεν θα το πρότεινα. Τέλος, ας δούμε πως φτιάχνουμε βόμβες, doomgems και coals. Πηγαίνετε στο 6ο byte του διαμαντιού και βάλτε τους αριθμούς που θέλετε. 02 για bombgem. Για να αλλάξετε το χρονόμετρο του bombgem, πηγαίνετε στο 1ο byte και γράψτε την τιμή που θέλετε.
Η τιμή Β θα δώσει την τιμή 11 στη βόμβα μας. Γράψτε 0,1 για Doomjam και πάλι αλλάζετε την τιμή στο 1 το byte όπως πριν. Έχετε υπόψη να αλλάξετε το skin του διαμαντιού σε 7, αλλιώς θα μπορείτε να το σπάτσετε με το χρώμα του. Και 0,4 για Coal. Όπως και για το Doomjam, για να μην μπορείτε να το κάνετε match, είναι καλό να αλλάξετε και το χρώμα του διαμαντιού σε 0,7, αλλιώς θεωρητικά θα έχει χρώμα. Αυτά ήταν λοιπόν περί Hex Editing. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το tutorial. Καλή διασκέδαση με ό,τι κάνετε από εδώ και πέρα. See ya.